Ο Χρυσόστομος Φινάς, ο πρώτος διαιτητής αναμέτρησης στο κέντρο του γηπέδου, πετάει την μπάλα στον αέρα. Το παιχνίδι του για κάθε ομάδα. Σπανούλης στον πάσιμο, με ταμπλό θα στοχίσει, αλλά έρχεται ως τρέιλερ για το follow κάρφωμα. Νέα επίθεση για τους φιλοξενούμενους. Διαμαντίδης πίσω από το screen του Μπατίστ. Η πάσα στην αδύνατη πλευρά. Σάτο από την baseline. Περνάει την άμυνα, ισοφαρίζει. Το Διαμαντίδη. Ο Μάτζαρης είναι μπροστά του. Διαμαντίδης πίσω από τον Μπατίστ. Θα του υψώσει την μπάλα και το κάρφωμα για τον Παναθηναϊκό. 2-4 από το pick and roll. Δεν πάει σε ευνηδιασμό ο Ολυμπιακός. Σπανούλης μένει με τον Μπατίστ μετά την αλλαγή στο screen. Τροφοδοτεί τον Ντόρση. Αυτός με ταμπλό σκοράρει. Και ο Ολυμπιακός θα του επιστρέψει την μπάλα. Καϊμακόγλου πάει σε διείσδυση. Καϊμακόγλου με ταμπλό, καλάθι και φάουλ. 6 όλα και συμπληρωματική βολή για τον γκολ για τον Μπατίστ. Ο Καλάθης περνάει την άμυνα και με lay-up βάζει τον Παναθηναϊκό μπροστά με 3. Θα δώσει το Μάτζαρη, αυτός με το Σάτο. Αλλάζουν οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Ωραία πάσα του Μάτζαρη για τον Κέσελ που σκοράρει από κοντά. 8-9 με καλό κόπο. Το Σπανούλη να κρατάει την μπάλα, πάει σε δεύτερο χρόνο να ευνηδιάσει την άμυνα των Πρασίνων και τα καταφέρνει γιατί παίρνει το maximum από αυτή τη φάση. Την έβγαλε και πάλι στο Διαμαντίδη. Διαμαντίδη στα 3 δευτερόλεπτα. Τώρα ακριβώς με την εκπνοή θα πετύχει ένα πάρα πολύ δύσκολο, αλλά ο Γιασικεβίτσιους και ο Περπέρογλου, τα δύο νέα πρόσωπα του Παναθηναϊκού. Πρίντεζης χαμηλά, κλείνεται από 2, αστοχή, follow, καλάθι και φάουλ. Γιασικεβίτσιους λάθος πάσα, κλέβει ο Ματζαρής, θα δώσει στο Χάινς και αυτός θα καρφώσει στον ευνηδιασμό. Ο Χάινς δίνει το screen. Σπανούλης με τον Μπατίστ μπροστά του. Βγάζει έξω για τον Μάτζαρη που προσποιείται, διεισδύει. Εκτός ισορροπίας ο Μάτζαρης θα ευστοχίσει σε ένα δύσκολο σουτ. Πάει στον Περπέρογλου στο low post. Να εδώ. Περπέρογλου με τον Γκέσελ πριν εκτελέσει. Παίρνει το φάουλ, μετράει το καλάθι. 18-13 και μία στην επίθεση του Παναθηναϊκού. Καλάθις διστάζει για 3. Τώρα πάει σε διείσδυση. Μπροστά του είναι ο Χάινς, θα τον νικήσει. 20-10. Παπα-Νικολάου στη διείσδυση. Με ταμπλό θα στοχίσει. Επιθετικό rebound από τον Πρίντεζη για τον Ολυμπιακό. 24. Υπάρχει mismatch. Για Σικεβίτσου στην αδύνατη πλευρά. Περπέρογλου για 3 είναι εύστοχος. 24-20. Έβαλε τις φωνές παίχτες του γιατί ο Παναθηναϊκός έχει κάνει πολλές προσπάθειες από την αδύνατη πλευρά. Και ενώ ο Σπανούλης πετυχαίνει το καλάθι και κάνει το. Η Ηλιακάτ να προσπαθεί να αποστάρει τον Σπανούλη και για να τον φύρει και να πάρει 2 πόντους, ενώ ο Σπανούλης. Η κατοχή της μπάλας και περιμένει και τους συμπαίκτες του. Επιλέγει pick and roll από το πλάι με τον Πρίντεζ και αυτός με το ένα χέρι σκοράρει για να ανεβάσει κι άλλο. Με τις αργές επιστροφές στον παικτό του αλλά και τα πολλά λάθη στην επίδεση, ενώ εδώ Καλάθης ευστοχή σε σου 3 πόντων. Σύμφωνα με το οποίο αυτό θα έβγαινε ο Δημήτρης Διαμαντίδης για να σουτάρει σε 3 πόντων. Παπα-Νικολάου κλείνεται χαμηλά, πετυχαίνει Καλάθη, κερδίζει φάουλ. Καλάθης πάλι του δίνει το χώρο ο Σπανούλης. Καλάθης θα εκτελέσει για 2 και θα δικαιωθεί. 42-31 είναι. Σε αυτή του Σάτο και την άτυχη στιγμή για το Σάτο να κάνει πούλα. Χάινς. Εδώ ο Ολυμπιακός λάθη αντιπάλου. Ο Ολυμπιακός έχει πετύχει 14, μόλις 4 ο Παναθηναϊκός. Η εκτέλεση του Σπανούλη που ανέβει 75 ο Σπανούλης για το 48-32. Η άμεση απάντηση του Παναθηναϊκού από τον Νίκο. Ο Παναθηναϊκός ρισκάρει να περνάει από πάνω τόσο μακριά γιατί δεν κινδυνεύει τόσο πολύ από το σουτ. Ξανά Περπέρογλου. Διαμαντίδης περνάει την άμυνα, πάει κάτω από το καλάθι και με ανάποδο λέει σκοράρει για να κατεβάσει διαφορά. Παίρνει σπίνα από το Μάριτς, Καλάθης βγάζει έξω για τον Καϊμακόγλου. Χωρίς αντίπαλο αυτός δοκιμάζει για 3, 48. Συνεχόμενο στο δεύτερο ημίχρονο. Διαμαντίδης πίσω από το σφιν του Μάριτς, περνάει την άμυνα, πάει χαμηλά, με ταμπλό σκοράρει. 48-40 και θα αφήσει για τον Σλούκα. Σλούκας με τον Καλάθη, Σλούκα σε σου 3 πόντων, μεγάλο τρίποντο. Πολύ μεγάλο τρίποντο. Στατιστική υπηρεσία να μας δώσει αυτό το επιμέρους σκορ. Ο Ολυμπιακός πάντως απέναντι στο σερί του Παναθηναϊκού. Καλάθης, Καϊμακόγλου πάει κοντά με το ένα χέρι, εκτελεί ευστοχή 53. Προσπαθεί να ξαναχτίσει διαφορά. Εδώ σκοράρει με τον Παπα-Νικολάου. 55. Δίνει σκριν ο Μάριτς. Θα του υψώσει ο Διαμαντίδης και θα καρφώσει ο Σέρβος. Παίρνει και το φάουλ από τον Παπα-Νικολάου. Τον ευνηδιασμό του Παναθηναϊκού. Καϊμακόγλου στο lay-up. 57-51. Ζει. Λο σε σου 3 πόντων. Ένα ακόμη μεγάλο τρίποντο. Και τώρα Σπανούλης. Σπανούλης. Λο στη λήξη του χρόνου. Ο Αμερικανός πετυχαίνει καλάθι. Παίρνει και φάουλ. Λο στο σημερινό τελικό. Για Σικεβίτσιους.
Από την κορφή της ρακέτας για 2 είναι εύστοχος. 63-50 του γηπέδου. Από εκεί ξεκινάει την επίθεση του Ολυμπιακός. Σπανούλης για 3 είναι εύστοχος παρά την προσπάθεια του Μπατίστ. 5 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό. Σπανούλης μπροστά στο καλάθι για 3 είναι εύστοχος. 70-56, βγάζει και την γλώσσα. Έβαλε 2 πολύ μεγάλα τρίποντα ο αρχηγός του Ολυμπιακού και κρατάει τη διαφορά για τον Σπανούλη. Ο Σπανούλης κρατάει την μπάλα, θα χάσει τελικά από τον Τσατσαρί. Ο Παπαδόπουλος στα 5 δευτερόλεπτα. Παπαδόπουλος, η πάσα στον Άντιτς, αυτό σε σούτ 3 πόντων, είναι εύστοχος. Και πάλι Γιώργο κλείνει ο Μπατίστ. Επιστρέφει στην άμυνά του Γιασκεβίτσιους. Λότον περνάει, αλλάζει χέρι και με το lay-up σκοράρει. 77-61. Και ο Ολυμπιακός είχε πλεονέκτημα. Εδώ πολύ θα ωραία δούμε πάσα. την πάσα του Διαμαντίδη και το καλάθι του Μπατίστ. 70 καλάθι για τον Ολυμπιακό, 13 για τον Παναθηναϊκό. Επαναφορά για τον Διαμαντίδη που δοκιμάζει σούτ από πολύ μακριά. 77-68. Παπαδόπουλο και πασάρει έξω στο Διαμαντίδη. Αυτός κυκλοφορεί γρήγορα την μπάλα. Περπέρογλου για 3. 78-71. Περπέρογλου μετά την επαναφορά. Περπέρογλου με τον Πρίντεζη δοκιμάζει για 3. Ένα μεγάλο τρίποντο από το Στράτο Περπέρογλος, αλλά παίρνει το μακρινό rebound και κάνει τη διαφορά. Πρίντεζης από την ασίστ του Παπα-Νικολάου καρφώνει. Ο Ολυμπιακός είναι διαφωτιστικό. Τελευταία δευτερόλεπτα. Ο Σπανούλης κρατάει την μπάλα στα χέρια του. Ο Ολυμπιακός είναι ο μεγάλος νικητής με 82-76. Είναι πρωταθλητής Ελλάδας.